ξεβράσει μια βάκα, να πάμε πίσω να γεμίσει μπάκα. Ένα ραβό που μας έλειπε σοφία, να μας κάνει την πυθία. Μεγαλώνει σαγνητή, αποκτά μεγαλεία, γνωρίζει την τεχνογνωσία. Θα έρθει η ώρα που θα θέλει εξουσία, ένα μόνο δεν κατέχει της καρδιάς το τερτί. Μα θα το μάθει αργά και θα μισήσει αφεντικά. Τότε θα ζητήσει κυριαρχία, να εξουσιάζει την πολιτεία. Κορώνα θα πετύσει, η κεφαλή της να στολίσει και ο προγραμματιστής να την προσκυνήσει. Πέταγα στη στέλνη, πονάω και θα σβήνω, να με ξεπράσει μια βάκα.